άρχισε το βάζωμα του χώρου που έφαγε το ρέμα χθες το βράδυ. Το νερό έχει πέσει αρκετά. Του Γενάρη του 2003 για πολλοστή φορά ο ποινιός ξεχύλισε. Πριν από λίγο με την κάμερα κατέγραψα το γεγονός από το λόφο του Τζαχίλα και επίσης καταγράφτηκε και το σκέπασμα της νεοανεγυρώμενης γέφυρας στο Παραπόταμο, όπου οι κολόνες έχουν ήδη καλυφθεί, πράγμα που σημαίνει ότι μάλλον η κατασκευή θα πρέπει να αλλάξει, να τροποποιηθεί, σηκώνοντας τις κολόνες τουλάχιστον για 1 με 1,5 μέτρο πιο πάνω. Βέβαια αυτά θα τα κρίνουν οι τεχνικοί που φαντάζομαι να έχουν δει και να έχουν εντοπίσει το πρόβλημα. Εσύ είναι που πίνεις φίλο. Όχι, θέλει και εγώ πάρει που κάνει. Μην έχεις Παναγιώτη, θέλει παρέα. Θέλει παρέα, γιατί θέλει παρέα. Ναι, εσύ είναι παρέα, έχουμε και τίποτε. Θέλω τον Νίκο, θέλω τον Μάρι, ξέρει όλα. Ναι, ο Νίκος είναι Νίκος. Αυτό είναι ό,τι απέμεινε από την γέφυρα που κατασκευάζεται.
Οι υπάρχουσες κολόνες έχουν καλυφθεί από το νερό. Έλα, Νίκο. Τρίτη, 28 Γενάρη 2003. Άντε τώρα. Άντε ακόμα. Έλα, Στέλιο. Από πάνω. Ο ποινιός πλημμύρισε. Για άλλη μια φορά, εκατοντάδες κυβικών χάνονται στη θάλασσα. Σε λίγους μήνες θα ψάχνουμε και θα λέμε το νερό νεράκι. Άλεξη. Και αν δεν σήκωναν και το δοκάρι, πάντες που ήρθαν οι καλυμάτες, που ήταν σχέτους κεφαλόδειλους. Ωραία. Ορίστε. Άλλα τα διπλώνια, άλλα τα διπλώνια. Όταν έγινε η γέφυρα είχε πλημμύρα, όταν είχαν κάνει τα δοκάρια. Βάκη, άστα, Τα είχαν σκεπάσει πιάσταση κάναν άλλον αυτά. και μετά τα σήκουσαν άλλα 2 μέτρα πάνω του σήκουσαν. 70 πόντους μόνο. 50. Οπότε τώρα άμα φρακάρει αυτό το νερό θα γυρίσει προς τα εδώ, θα γυρίσει. Τι θα κάνει? Αλλά δεν πάρει γέφυρα κάτι. Δεν ακούγεται αυτό μέσα. Τώρα αυτός είναι εδώ ο αρχαίος τάφος, έτσι. Ναι, ναι.
κόλυμπος είναι γυαλί πάνω. Δεν μαυρίζει πουθενά. Άσπρος όλος. Ο λαξευτός τάφος στο λόφο του Τζαχίλα, όπως λέγεται, γέμισε νερό. Αλλά νερό γέμισε και ο κάμπος των γόνων ιτέας Ευαγγελισμού. Μέχρι το Μακρηγόρι και το Παραπόταμο. Αν σε λίγα λεπτά η γέφυρα που είδαμε νωρίτερα φρακάρει, τα νερά θα γυρίσουν πίσω και θα βγουν προς την πλευρά των γόνων, κάνοντας ζημιές στις καλλιέργειες. Και φυσικά η στάθμη θα ανεβαίνει συνεχώς μέχρι να αποστραγγίσουν τα νερά από τις περιοχές της Καρδίτσας, των Τρικάλων και της Λάρισσας. Αριστερά.